Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε 50 βασικές λέξεις για συζήτηση γενικού θέματος με παραδείγματα. Αυτές οι λέξεις μαζί με τα παραδείγματα θα σας βοηθήσουν να αναπτύξετε μία συζήτηση γύρω από διάφορα γενικά θέματα. Ξεκινάμε λοιπόν! Η πρώτη μας λέξη είναι ο άνθρωπος. Για παράδειγμα, ο άνθρωπος είναι κοινωνικό όν. Ακολουθεί η ζωή. Για παράδειγμα, η ζωή είναι γεμάτη προκλήσεις. Μετά έχουμε την λέξη η κοινωνία. Για παράδειγμα, η κοινωνία πρέπει να αλλάξει για να γίνει καλύτερη. Ακολουθεί η δουλειά. Για παράδειγμα, η δουλειά μου απαιτεί πολλή υπομονή. Μετά έχουμε την λέξη η οικογένεια. Για παράδειγμα, η οικογένεια είναι πολύ σημαντική για μένα. Μετά έχουμε τη λέξη το σχολείο. Για παράδειγμα, τα παιδιά πηγαίνουν στο σχολείο κάθε πρωί. Μετά έχουμε τη λέξη η εκπαίδευση. Για παράδειγμα, η εκπαίδευση είναι το κλειδί για το μέλλον. Μετά έχουμε τη λέξη η γνώση. Για παράδειγμα, η γνώση είναι δύναμη. Ακολουθεί η πολιτική. Για παράδειγμα, η πολιτική επηρεάζει την ζωή όλων μας. Ακολουθεί η οικονομία. Για παράδειγμα, η οικονομία της χώρας μας βρίσκεται σε ύφεση. Μετά έχουμε την λέξη ο πολιτισμός. Για παράδειγμα, ο πολιτισμός μας έχει πλούσια ιστορία. Ακολουθεί η τέχνη. Για παράδειγμα, η τέχνη εκφράζει τα συναισθήματα του ανθρώπου. Μετά έχουμε τη λέξη η μουσική. Για παράδειγμα, η μουσική έχει τη δύναμη να αλλάξει την ψυχολογία μας. Ακολουθεί η λέξη η λογοτεχνία. Για παράδειγμα, η λογοτεχνία βοηθάει στη διαμόρφωση της σκέψης. Ακολουθεί η επιστήμη. Για παράδειγμα, η επιστήμη προοδεύει συνεχώς. Μετά έχουμε την λέξη η ανακάλυψη. Για παράδειγμα, η ανακάλυψη της φωτιάς άλλαξε την ιστορία. Ακολουθεί η τεχνολογία. Για παράδειγμα, η τεχνολογία έχει διευκολύνει τη ζωή μας. Μετά έχουμε την λέξη το μέλλον. Για παράδειγμα, πρέπει να σκεφτούμε το μέλλον των παιδιών μας. Ακολουθεί το παρόν. Για παράδειγμα, ζούμε στο παρόν, αλλά πρέπει να σκεφτόμαστε το μέλλον. Ακολουθεί το παρελθόν. Για παράδειγμα, το παρελθόν μας επηρεάζει, αλλά δεν πρέπει να το αφήνουμε να μας καθορίζει. Μετά έχουμε τη λέξη η ανάγκη. Για παράδειγμα, όλοι μας έχουμε ανάγκη να έχουμε καλούς ανθρώπους γύρω μας. Ακολουθεί η ελευθερία. Για παράδειγμα, η ελευθερία είναι ένα από τα πιο πολύτιμα αγαθά. Μετά έχουμε την λέξη δικαιοσύνη. Για παράδειγμα, η δικαιοσύνη πρέπει να επικρατεί σε κάθε κοινωνία. Μετά έχουμε την λέξη η ιστορία. Για παράδειγμα, η ιστορία μας διδάσκει πολλά για το μέλλον. Μετά είναι η λέξη οι αξίες. Για παράδειγμα, οι αξίες της οικογένειας
είναι θεμελιώδης για την κοινωνία. Ακολουθεί η θρησκεία. Για παράδειγμα, η θρησκεία παίζει σημαντικό ρόλο στη ζωή πολλών ανθρώπων. Ακολουθεί η αγάπη. Για παράδειγμα, η αγάπη είναι το πιο ισχυρό συναίσθημα. Μετά είναι η λέξη η φιλία. Για παράδειγμα, η φιλία είναι πολύτιμη και πρέπει να τη διατηρούμε. Ακολουθεί η ειρήνη. Για παράδειγμα, η ειρήνη είναι το μεγαλύτερο αγαθό για μια κοινωνία. Μετά έχουμε την λέξη ο πόλεμος. Για παράδειγμα, ο πόλεμος καταστρέφει ζωές και χώρες. Ακολουθεί η καταστροφή. Για παράδειγμα, η καταστροφή των φυσικών πόρων βλάπτει το περιβάλλον. Μετά έχουμε τη λέξη τα προβλήματα. Για παράδειγμα, τα προβλήματα της καθημερινότητας μπορεί να είναι δύσκολα, αλλά πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε. Μετά έχουμε τη λέξη η λύση. Για παράδειγμα, πρέπει να βρούμε λύση στα προβλήματα που μας απασχολούν. Ακολουθούν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Για παράδειγμα, όλοι οι άνθρωποι πρέπει να απολαμβάνουν τα ίδια δικαιώματα. Ακολουθεί το περιβάλλον. Για παράδειγμα, πρέπει να προστατεύσουμε το περιβάλλον για τις επόμενες γενιές. Ακολουθεί το κλίμα. Για παράδειγμα, η αλλαγή του κλίματος είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις του αιώνα. Μετά έχουμε την λέξη η ανακύκλωση. Για παράδειγμα, η ανακύκλωση βοηθάει στην μείωση των αποβλήτων. Ακολουθεί η υγεία. Για παράδειγμα, η υγεία είναι το πιο πολύτιμο αγαθό. Μετά έχουμε τη λέξη η ασφάλεια. Για παράδειγμα, η ασφάλεια στο διαδίκτυο είναι πολύ σημαντική. Ακολουθεί η λέξη η ευτυχία. Για παράδειγμα, η ευτυχία εξαρτάται από τα μικρά πράγματα στη ζωή. Μετά έχουμε τη λέξη η αποτυχία. Για παράδειγμα, η αποτυχία είναι μέρος της διαδικασίας μάθησης. Ακολουθεί η ελπίδα. Για παράδειγμα, η ελπίδα είναι αυτό που μας κρατάει ζωντανούς σε δύσκολες στιγμές. Μετά έχουμε τη λέξη η διασκέδαση. Για παράδειγμα, η διασκέδαση είναι σημαντική για να ξεφύγουμε από την πραγματικότητα. Ακολουθεί το ταξίδι. Για παράδειγμα, το ταξίδι μπορεί να είναι μία μοναδική εμπειρία. Μετά έχουμε την λέξη οι διακοπές. Για παράδειγμα, οι διακοπές είναι μία ευκαιρία για ξεκούραση και ανανέωση. Ακολουθεί η λέξη υγεία. Για παράδειγμα, η σωστή διατροφή είναι πολύ σημαντική για την υγεία μας. Μετά έχουμε την λέξη η άθληση. Για παράδειγμα, η άθληση βοηθάει στην καλή φυσική κατάσταση. Μετά έχουμε την λέξη ο τουρισμός. Για παράδειγμα, ο τουρισμός συμβάλλει σημαντικά στην οικονομία. Ακολουθεί ο χρόνος. Για παράδειγμα, ο χρόνος περνάει γρήγορα όταν περνάς καλά. Επίσης, έχουμε την λέξη ο σκοπός. Για παράδειγμα, ο σκοπός της ζωής είναι να είμαστε ευτυχισμένοι και να προσφέρουμε στους άλλους. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Θα ήθελα πολύ να μου πείτε ποιο ήταν το αγαπημένο σας θέμα
και ποιο το αγαπημένο σας παράδειγμα από αυτά που ακούσατε. Επίσης, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Ακόμα μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για να απολαμβάνετε περισσότερα προνόμια και για να μου δείξετε την υποστήριξή σας. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!